Χαίρετε αγαπητοί, σας χαιρετούμε στο Άγιο Όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο για τη χάρη Του, για το μεγάλο Του έλεος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Για τη χάρη Του ο Κύριος έτσι ελκύει ψυχές. Ευχαριστούμε τον Θεό. Με τη χάρη του Θεού θέλω να διαβάσω έτσι μερικά εδάφια από το βιβλίο της Εξόδου. Είναι το δέλτα κεφάλαιο, είναι έτσι η περίπτωση που ο Κύριος κάλεσε το Μωυσή. Και του λέει, έλα εδώ εσύ, του λέει, παιδί μου, θα βγάλεις το λαό λέει, έξω από την Αίγυπτο. Και έχουν τώρα έτσι μια ωραία, έτσι, έχουν μια συνδιαλλαγή θα λέγαμε, έτσι, ένα διάλογο τώρα μεταξύ Θεού και Μωυσή. Και λέει βέβαια στο βιβλίο της Εξόδου, εδώ στο 4ο κεφάλαιο, απεκρίθη δε ο Μωυσής και είπε, αλλά ιδού δεν θέλουσι πιστέψει σε με, ουδέ θέλουσι ακούσει εκ της φωνής μου, διότι θέλουσι πει δεν εφάνισε ο Κύριος. Και είπε προς αυτόν ο Κύριος, τι είναι τούτο εν τη χειρή σου, ο δε υπεράβδος, και είπε ρίψε ταύτην κατά γης, και ρίψε αυτήν κατά γης και έγινε όφης, και έφυγε ο Μωυσής απέμπροσθεν αυτού. Και είπε Κύριος προς τον Μωυσή, έκτινον τη χείρα σου και πιάσον αυτήν από της ουράς. Και έκτινε τη χείρα αυτού, πιάσας αυτήν και έγινε ράβδος εν τη χείρη αυτού. Για να πιστέψουσι ότι φάνησε Κύριος ο Θεός των πατέρων αυτών, Θεός του Αβραάμ και ο Θεός του Ισάκ και ο Θεός του Ιακώβ. Και είπε έτσι προς αυτόν ο Κύριος, βάλε τώρα την χείρα σου εις τον κόλπο σου. Και έβαλε τη χείρα αυτού εις τον κόλπο αυτού. Και ότε εξήγαγε αυτήν, ιδού αχείρα αυτού λεπρά ως χιόν. Και είπε, βάλε πάλι την χείρα σου εις τον κόλπο σου. Και έβαλε τη χείρα αυτού εις τον κόλπο αυτού, και ότε εξήγαγε αυτήν εκ του κόλπου αυτού, ιδού αποκαταστάθη καθώς η σάρξ αυτού. Εάν δε Κύριος ο Θεός δεν πιστέψουσι σε, μη δε πιστέψουσι στη φωνή του σημείου του πρώτου, θέλουσι πιστέψει στη φωνή του σημείου του δευτέρου. Εάν δεν πιστέψουσι και εις το σημείο, δια ταύτα τα σημεία, μη δε ακούσουσι στη φωνή μου, θέλεις λάβει εκ του ύδατος του ποταμού και θέλεις σχίσει αυτόν επί τη ξηρά, και το ύδατο το οποίο θέλεις λάβει εκ του ποταμού θέλει γίνει αίμα επί της ξηράς. Αμήν. Κάνω μια μικρή προσευχή. Τέρα μας Άγιε, ευχαριστούμε για το λόγο που αναγνώσαμε. Εσύ να μας το διερμηνεύσεις σε παρακαλώ, να ευλογείς όλους τους ακροάζοντες το λόγο σου, ευλογείς σε παρακαλώ να δώσεις τα αιτήματά μας και να μας βοηθήσει να κάνουμε το θέλημά σου, το αγαθό, το ευάρεστο και το τέλειο. Στο όνομα του Ιησού Χριστού τα ζητούμε και σε ευχαριστούμε Κύριε. Αμήν. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Θεό. Εδώ βέβαια βλέπουμε τον Κύριο, έτσι ίδιον η οφθαλμή του Κυρίου και είδε τον Μωυσή. Τον ετοίμαζε πιστεύω βέβαια χρόνια και χρόνια έτσι για να τον βάλει έτσι σαν ποιμένα. Και βέβαια τον επισκέφθηκε ο Κύριος, τον είπε εσύ θα βγάλεις το λαό από την Αίγυπτο και του έδωσε μάλιστα ο Θεός κάποια σημεία. Τι σημεία? Σημεία. Δηλαδή ο Μωυσής μετά από αυτή την επίσκεψη με τον Θεό δεν ήταν ο ίδιος Μωυσής. Γιατί είχε μεγάλο χάρισμα, δηλαδή είχε την εξουσία να παίρνει τη ράβδο του, να τη ρίχνει κάτω να γίνεται όφης, να την πιάνει από την ουρά του, είπε θα την πιάνεις, να ξαναγίνεται ράβδος, να βάζει το χέρι του μέσα στον κόλπο του, να γίνεται έτσι λεπρό σαν χιόνι, από τη λέπρα, αρρώστια δηλαδή. Του ξανάβαζε και γινόταν έτσι ίασης. Και μάλιστα του είπε αν δεν πιστέψω και σε αυτά, πάρε του λέει νερό εκ του ποταμού, ρίξτε το στην και γινόταν αίμα. Και μου κάνει εντύπωση, έτσι, μου έκανε μεγάλη εντύπωση μετά, στο ίδιο έτσι, πολύ δηλαδή κοντότερα έτσι, στο ίδιο εδάφιο, και ευχαριστούμε τον Θεό, λέει βέβαια στο 24 εδάφιο, και λέει ευχαριστούμε τον Θεό
Και λέει, εν τη οδό ήταν ο Κύριος ο Θεός, εν το καταλήμματι, συνάντησε αυτόν ο Κύριος, το Μωυσή δηλαδή, και ζήτη να θανατώσει αυτόν. Δηλαδή ζητούσε ο Κύριος να θανατώσει το Μωυσή. Και λαβούσα η Σεπφόρα λιθάριον κοπτερών, περιέτεμνε την ακροβιστία του Υιού αυτής και έριψε εις τους πόδας αυτού λέγουσα, βεβαίως νυμφίος αιμάτων είσαι εις εμέ. Και απήλθε από αυτού, είδε είπε, νυμφίος αιμάτων είσαι εις εμέ, ένεκεν της περιτομής. Με έκανε εντύπωση, πολύ παράξενο σημείο. Δηλαδή ο Μωυσής ήταν στην Αίγυπτο, μεγάλωσε εκεί, μέχρι τα 40 του περίπου. Μετά έφυγε γιατί έκανε έτσι, θανάτωσε έναν Αιγύπτιο, έφυγε εκεί στη Γημαδιάμ, 40 χρόνια έκατσε εκεί και έκανε 2 παιδιά. Τον ένα το λέγανε Γυρσόμ, ο πρωτότοκος γιος του, και ένας άλλος ήταν Ελιέζερ μετά. Και τον φώναξε ο Θεός στο Μωυσή, τον είπε έτσι, εσύ θα έρθεις, θα βγάλεις το λαό έξω από την Αίγυπτο και θα σε θέλω, μου κάνεις, μου αρέσεις, τα λέγαμε, εσύ σένα θέλω. Αν και ο Μωυσής έλεγε στείλε κάποιον άλλο κύριο, κύριος όχι, εγώ θέλω σένα τον λέγε. Και να τον επιλέγει ο Θεός για να τον ευλογήσει, για να τον κάνει ποιμένα, να βγάλει το λαό έξω από την Αίγυπτο. Ήρθε ο Θεός τώρα, το λέει να τον θανατώσει. Παράξενο. Και λες γιατί. Έναν άνθρωπο που ίσως, Κύριε, να τον προετοίμασες χρόνια και χρόνια για να το στήσεις επιμένα σου, πας τώρα να το θανατώσεις. Γιατί δεν έκανε περιτομή. Ποιον? Τον ιόν του, το Γυρσόμ. Μου έκανε εντύπωση γιατί ο Γυρσόμ, βέβαια ο νόμος, δεν ήταν νόμος ακόμα βέβαια, που είχε δώσει ο Μωυσής, αλλά υπήρχε η εντολή του Θεού, η οποία είχε γίνει στον Αβραάμ. Και του είχε πει ότι κάθε αρσενικό που θα γεννιέται, την 8η μέρα πρέπει να περιτέμνεται. Και το είχαν αυτό μετά οι Εβραίοι, δηλαδή κάνανε περιτομή στα αρσενικά μετά την 8η μέρα. Και εδώ τώρα ο Μωυσής δηλαδή, περάσαν τα χρόνια, ήταν στη γη Μαδιάμ, γέννησε τον Γυρσόμ. Δεν το περιέτεμνε, πέρασαν τα χρόνια, ο Γυρσόμ τώρα δεν είναι θα λέγαμε ένα παλικάρι, δηλαδή πέρασαν πολλά χρόνια, ένα μεγάλο παιδί, μάλιστα ήταν ο πρωτότοκος, μετά γεννήθηκε ο αδερφός του Ελιέζερ, δηλαδή πέρασαν χρόνια και χρόνια και χρόνια και ο Θεός δεν πήγαινε να θανατώσει το Μωυσή, που έκανε αυτή την παράβαση, που έκανε αυτή την ασέβεια στο θέλημα, στο λόγο του Θεού. Τώρα τι τον έπιασε θα λέγαμε τον Θεόν, μετά από τόσα χρόνια, δηλαδή εδώ ο Γυρσόμ δεν είναι 8 ημερών, δηλαδή δεν είναι 9 μέρων, 10 μέρων, να πεις πέρασε μια μέρα, 2 μέρες και δεν τον έκανε περιτομή. Εδώ ο Γυρσόμ είναι πάλι παλικάρι, μεγάλο παιδί. Ο Μωυσής πήγε στη γη Μαδιάμ στα 40 του περίπου δηλαδή και τώρα είναι 80 χρονών που τον κάλεσε ο Κύριος για να τον κάνει ποιμένα. Και το παιδί του μεγάλωσε, πέρασαν χρόνια και χρόνια χωρίς να κάνει περιτομή. Τι τον έπιασε τον Θεόν τώρα να θέλει να θανατώσει το Μωυσή, τώρα το θυμήθηκες Κύριε? Γιατί δεν πήγες πριν 30 χρόνια παράδειγμα και πήγες τώρα? Γιατί τώρα ο Μωυσής πήρε ένα χάρισμα, το οποίο είναι το χάρισμα των θαυμάτων. Χάρισμα σημείων, χάρισμα τεραστίων, και έρχεται και αλλάζει η συμπεριφορά του Θεού στον άνθρωπο όταν λαμβάνει μεγάλα χαρίσματα. Δεν είναι το ίδιο αυστηρός ο Θεός όπως ήταν πριν με πώς είναι σήμερα. Δηλαδή αλλάζει η αυστηρότητα του Θεού σε έναν άνθρωπο που θα τον εμπιστευτεί τεράστια σημεία. Δεν είναι το, έχει άλλες απαιτήσεις ο Θεός. Και μάλιστα του είπε πάρε τη ράβδο σου, ρίψ' την ακάτω, δηλαδή ένα από τα σημεία και τα τεράστια, μία από τη φύση που έχει αυτό το χάρισμα των θαυμάτων, των σημείων των τεραστίων, είναι ότι έχεις μια ράβδο στα χέρια σου και τη ρίχνεις κάτω και γίνεται φίδι. Φίδι. Και του λέει πρόσεξε, πιάστο απ' την ουρά.
όχι από όπου και όπου. Δηλαδή αυτά τα χαρίσματα αλλάζουν τη συμπεριφορά του Θεού απέναντι σου, απέναντι στον άνθρωπο, ιδιαίτερα σε αυτόν που τα λαμβάνει. Αλλά μετά προχωράει και στο λαό, προχωράει και σε σένα, προχωράει και σε μένα. Αλλάζει ο Θεός, δεν είναι το ίδιο. Όπως άλλαξε η όψη του Θεού που στο Μωυσή. Δεν είναι η ίδια αυστηρότητα που είχε χθες με την αυστηρότητα που έχει τώρα ο Θεός. Γιατί έχει άλλες απαιτήσεις. Πού? Από το Μωυσή. Δηλαδή αυτό το χάρισμα των θαυμάτων, των σημείων, των τεραστίων, έχει αυτή τη φύση. Η φύση ποια είναι? Η φύση είναι ότι βάζεις το χέρι σου στον κόλπο σου και γίνεται λεπρό. Να το ξαναβάζεις το χέρι στον κόλπο σου και τι γίνεται? Έρχεται ίαση, δηλαδή αυτό το χάρισμα των θαυμάτων έχει μέσα τι? Έχει θεραπείες. Ακόμα του είπε πάρε νερό από το ποτάμι και ρίξτε το, του λέει, στη γη και τι έγινε? Έγινε αίμα. Δηλαδή βλέπουμε η φύση αυτού του χαρίσματος έχει εξουσία πάνω στα στοιχεία της φύσεως. Δηλαδή βλέπουμε τους Αποστόλους, τον Πέτρο, τον Παύλο. Ο Απόστολος Παύλος ήταν κάποτε στη φυλακή. Και λέει μαζί με τον Σίλα ήμουν τον Θεό, δοξάζαν τον Κύριο, νούσαν τον Θεό και λέει ο λόγος του Θεού ότι έγινε σεισμός. Σαν τα δεσμά, ανοιχθήκανε οι πόρτες και δηλαδή έρχεται αυτό το χάρισμα, γιατί ο Απόστολος Παύλος είχε αυτό το χάρισμα των σημείων, των τεραστίων, των θαυμάτων και βλέπουμε να έχει εξουσία που πάνω στα στοιχεία της φύσης. Σεισμός, να πέσουν τα δεσμά. Πώς έγινε αυτό? Είχε χάρισμα θαυμάτων. Ο Παύλος βέβαια. Και ο Παύλος και ο Απόστολος Πέτρος και όλοι οι Απόστολοι, μάλιστα λέει στις πράξεις των Αποστόλων, ευχαριστούμε τον Θεό. Το λέει βέβαια στις πράξεις των Αποστόλων στο δεύτερο κεφάλαιο, ότι πολλά σημεία και τεράστια, είχε πέσει και φόβος μάλιστα στο λαό, γιατί πολλά σημεία και τεράστια γινόντουσαν δια των χειρών των Αποστόλων. Ήδη έπεσε φόβος. Δηλαδή αυτά τα χαρίσματα είναι πολύ ωραία από τη μία. Πολύ ωραία από τη μία, αλλά από την άλλη έχουν άλλα. Υπάρχει φόβος, αλλάζει η όψη του Θεού. Δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο, όχι βέβαια. Ήταν ο Απόστολος Πέτρος, έτσι, η πρώτη αποστολική εκκλησία που είχε γίνει στα Ιεροσόλυμα, ήταν δια το στόματος του Πέτρου. Και ήταν και ο Πέτρος, πώς είχε γίνει βέβαια, είχε δώσει ο Κύριος χάρη στις καρδιές όλων και πουλούσαν τα υπάρχοντά τους και τα δίναν έτσι τα υπάρχοντά τους όλα τα λεφτά, τα δίναν στα πόδια των Αποστόλων. Πάρτε, τα συστάχαν όλα κοινά. Ήταν και ένας εκεί, τον λέγανε Ανανία, με τη γυναίκα του τη Τσαπφύρα. Πήγαν και αυτοί, πουλήσαν έναν αγρό και πήγανε τα μέρος της τιμής στα πόδια των Αποστόλων και λέει ότι πουλήσαμε, παράδειγμα, το πουλήσανε 10 και λέει, είπαν ψέματα, το πουλήσαμε 5, παράδειγμα. Και λέει, πάρτε, τόσο το δώσαμε, 5, δεν το δώσαμε παραπάνω. Και έρχεται ο Πέτρος και λέει στον Ανανία, γιατί του λέει ψεύθεις και γέμισε ο διάβολος στην καρδιά σου να ψευθείς, του λέει στο Πνεύμα το Άγιο. Δικό σου δεν ήταν, του λέει το πιο, πούλα τόσο θέλεις και δώσε και ό,τι θέλεις. Δηλαδή δεν απαιτούσαμε να μας δώσει όλο το ποσό, ό,τι θέλεις δώσε, μην δίνεις και τίποτα. Αυτό σαν να του λέει ο Πέτρος. Αλλά πήγε ένας υποκριτής που μέσα σε μια εκκλησία, σε μια εκκλησία που υπήρχε το χάρισμα των θαυμάτων, των σημείων, των τεραστίων, το είχε ο Απόστολος Πέτρος, αλλά και όλοι οι λοιποί Απόστολοι. Γιατί λέει ο λόγος του Θεού ότι τα σημεία των Αποστόλων, βέβαια έλεγε Παύλος, έλεγε σε μια επιστολή στους Κορινθίους, έλεγε αυτό, ενεργήθησαν μεταξύ σας και τα σημεία ποια είναι? Διασημείων, τεραστίων και δυνάμεων. Δηλαδή όλοι οι Απόστολοι είχαν αυτό το χάρισμα. Το χάρισμα των θαυμάτων. Όλοι εκείνη την εποχή.
Και μπήκε ένας υποκριτής δηλαδή μέσα στην εκκλησία τότε. Και του φανέρωσε ο Κύριος τον Πέτρο και του είπε, τι κράτησες, δηλαδή τι μας έδωσες, τι ήρθες εδώ να ψευθείς, δηλαδή τι υποκρισία είναι αυτή. Και ενώ του μιλούσε, λέει ο λόγος του Θεού, έπεσε νεκρός. νεκρός. Και η γυναίκα του πήγε μετά η Σαπφύρα, λέει για τόσο πουλήσατε τον αγρό, δεν ήξερε τι έγινε αυτή, δεν είχε δει δηλαδή, λέει ναι για τόσο και αυτοί ψέματα. Και λέει να υπόδες, λέει το θαψάντο τον άντρα σου, θα θάψουν του λέει και εσένα και έπεσε και αυτή νεκρή. Δηλαδή αν δοθούν τέτοια χαρίσματα, τέτοια μεγάλα χαρίσματα, δεν είναι το να παίξω, να κάνω, δεν είναι προσοχή. Βέβαια και στην Παλιά Διαθήκη και στην Καινή Διαθήκη, κάποια στιγμή βέβαια πολλά σημεία και τεράστια γίνανε δια το χειρόν του Μωυσέως, πολλά σημεία. Και στην Αίγυπτο και μετά έτσι στην έρημο, έτσι πολλά, έχει ενεργήσει πολλά και ο Θεός με τον Μωυσή. Κάποια στιγμή σηκώθηκε ένας εκεί, το λέγανε, ήταν Λεβίτε, ένας Κορέ, ένας άλλος Δαθάν και ένας άλλος Αβυρών. Και ήθελαν να πάρουν την εξουσία. Και είπαν εκεί στο Μωυσή και στον Αρών μόνο εσείς είστε Άγιοι. Οι μισθοί είμαστε. Και θέλαν να γίνουν αυτοί οι ποιμένες, δηλαδή να πέσει ο Μωυσής και να αναλάβουν αυτοί έτσι να γίνουν. Δηλαδή πήγε ο Μωυσής και τους έλεγε ελάτε εδώ να τα μιλήσουμε, τους έλεγε μικρό πράγμα, είσαστε Λεβίτες, σας τίμησε ο Θεός, αλλά αυτοί έλεγαν δεν θέλουμε να αναβούμε, δεν θέλαμε να αναβούμε, αλλά ήρθε η κρίση του Θεού πάνω σε αυτούς τους ανθρώπους. Βέβαια, μη θαυμάζομαι έτσι καμιά φορά, και ο Πέτρος και ο Παύλος και ο Ιωάννης και όλοι αυτοί οι Απόστολοι είχαν αυτά τα χαρίσματα τα μεγάλα. Με τα χαρίσματα τα μεγάλα όμως έρχεται η όψης του Θεού και είναι πολύ πιο αυστηρή. Δηλαδή πρώτα απ' όλα είναι αυστηρή στον δούλο του όπως είναι εδώ ο Μωυσής, γιατί πήγαινε ο Θεός να τον θανατώσει. Γιατί είχε κάνει ένα εκατό, δεν έκανε περιτομή, δεν είναι. Έχεις λάβει τώρα χάρισμα μεγάλο όμως Μωυσή. Δεν μπορείς να περπατάς έτσι με αμέλεια. Έτσι να λες, τώρα ο λόγος του Θεού λέει αυτό μωρέ, εντάξει, δεν είναι. Ο Θεός σε βλέπει διαφορετικά μετά, έχει άλλες απαιτήσεις ο Θεός από σένα. Και καμιά φορά έτσι μπορεί να θαυμάζεις. Μπορεί να θαυμάζω και να λες, τι γίνεται ρε παιδί μου στις εκκλησίες. Βλέπω έτσι τον Ανανία και τη Σαπφύρα εδώ μέσα. Σε αυτή τη συνάθρηση. Και σε εκείνη τη συνάθρηση. Και δεν ενεργεί ο Θεός δηλαδή όπως ενεργούσε τότε με τον Μωυσή, με τον Πέτρο, με τον Παύλο. Βλέπουμε τον Ανανία, τη Σαπφύρα, υποκρισία. Μα βλέπεις έτσι και αμαρτία. Που να βλέπεις έτσι τον Κορέ, τον Δαθάν, τον Αβυρών. Να αναλαμβάνουν την εξουσία. Και να μην έρχεται η κρίση του Θεού όπως είχε έρθει τότε στην έρημο με τα χρόνια του Μωυσή. Και μπορεί λίγο να απορείς, να βλέπεις έτσι κληρικούς. Ειδικά σε κάποιες άλλες εκκλησίες, σε άλλα δόγματα. Αν είμαι στην αμαρτία, στη μοιχεία, σε πορνίες, σε ασέβειες, σε ευδελικτές αμαρτίες ακόμα. Φιλοφιλίες, αυτά. Και λες, άλλα διαβάζω εδώ και άλλα βλέπω εκεί. Αυτός. Το ξέρω τι κάνει αυτό, είναι έτσι μέσα στην αμαρτία. Αυτή. Μη θαυμάζεις, μη θαυμάζω, γιατί δεν έχουν δοθεί τέτοια χαρίσματα. Δηλαδή απέχει ο Θεός από κάποιες εκκλησίες, απέχει από κάποιες έτσι, κάποιους συναθρήσεις, βλέπεις, απέχει ο Θεός. Απέχει η παρουσία του Θεού και μάλιστα απέχει η ενδυνάμει ευλογία του Θεού και τα μεγάλα χαρίσματα. Μεγάλα χαρίσματα, πολύ μεγάλα χαρίσματα. Αυτά βέβαια είναι πολύ έτσι συζητημένα και
για να τα πάρει κάποιος άνθρωπος αυτά τα χαρίσματα των θαυμάτων, των σημείων, των τεραστίων, θα έρθει ο Κύριος και θα τον εργαστεί πολύ. Και να ξέρεις μετά ότι θα είναι ιδιαίτερα αυστηρός ο Θεός με αυτόν τον άνθρωπο. Ακόμα βλέπουμε και στην Αποκάλυψη του Ιωάννου, ευχαριστούμε τον Θεό, βλέπουμε εκεί ότι μέσα στην επταετία την ονομαζόμενη, αυτή την επταετία του Αντιχρίστου, θα υπάρχουν, λέει ο Λόγος του Θεού στην Αποκάλυψη, λέει 2 προφήτες. Τους αναφέρει και μάλιστα 2 ελιές, δηλαδή ελιές έχουν καρπό, δηλαδή από αυτή την έννοια είναι άνθρωποι που θα έχουν καρπό, οι οποίοι, λέει, θα είναι ενδεδειμένοι σάκο. Αν κάποιος πάει να τους βλάψει, έχουν εξουσία να το θανατώνουν. Μάλιστα θα έχουν εξουσία να κλείσουν τον ουρανό να μην βρέχει, πατάξουν τη γη με ο Σάκης, λέει, μάλιστα πληγές ο Σάκης και αν θελήσουσι. Τι άνθρωποι ήμασταν ενδεδειμένοι σάκο. Σάκος, τι είναι ο Σάκος? Ο Σάκος στην Παλαιά Διαθήκη ήταν επένδυμα νηστείας. Δηλαδή όταν έκανες νηστεία, έτσι ταπείνωνες τον εαυτό σου μία ημέρα, δεν έτρωγες τίποτα και ενδιώσουν ένα σάκο τρίχινο. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι, δηλαδή ήταν ταπείνωση, αυτή την έννοια έχει αυτό δηλαδή. Και αυτοί οι άνθρωποι βέβαια θα κηρύξουν το Λόγο του Θεού για 3,5 χρόνια, κάνουν πολύ μεγάλη, έτσι, αναστάτωση στην αυτοκρατορία του Αντιχρίστου. Θα έρθει κάποια στιγμή βέβαια, θα τους θανατώσει, θα τους νικήσει, λέει ο Λόγος του Θεού, και ο Κύριος θα τους παραλάβει. Αλλά θα είναι ενδεδειμένοι σάκο, δηλαδή ταπείνωση. Όπως και ο Πέτρος, όπως και ο Παύλος, ήταν άνθρωποι ταπεινοί. Ήταν άνθρωποι δηλαδή που είχαν έτσι έξοχο πνεύμα ταπείνωσης. Μη θαυμάζεις, μη θαυμάζω, εάν έτσι ο Κύριος βέβαια ανέχεται. Δηλαδή πας σε μια εκκλησία, μπορεί να πήγες σε μια εκκλησία και να βλέπεις πράγματα και να λες πώς τα ανέχεται αυτά ο Θεός. Και δεν συνάδουν και με το Λόγο του Θεού. Έχει βέβαια κάτι άλλο, ευχαριστούμε τον Θεό. Λέει στους Κορινθίους κάτι πολύ ωραίο. Ο Απόστολος Παύλος. Ο Απόστολος Παύλος είχε αυτό το χάρισμα των σημείων, των τεραστίων, των δυνάμεων και μάλιστα τον είχε αποστείλει ο Κύριος βέβαια στην Κόρινθο. Είχαν γίνει πολλές εκκλησίες μέσω του Αποστόλου Παύλου. Αλλά τον είχε στείλει και σε μια από αυτές τις εκκλησίες, ήταν η εκκλησία της Κορίνθου. Ο Παύλος έγινε αυτή η εκκλησία εκεί στην Κόρινθο και μετά ο Κύριος τον έστειλε να πάει κάπου, να πάει στην Έφεσο, να πάει στην Ασία, πάει στη Μακεδονία, έτσι έκανε αποστολικές περιοδίες. Και ευχαριστούμε τον Θεό βέβαια εδώ. Δίνει μερικές οδηγίες πώς να γίνεται η Θεία Κοινωνία. Και τι λέει εδώ? Αυτό το λέει η Επιστολή Κορινθίους Α, στο 11ο κεφάλαιο, και να διαβάσω από το 23 εδάφιο. Και λέει πώς γίνεται η Θεία Κοινωνία. Διότι λέει εγώ παρέλαβαν από το Κυρίου εκείνο το οποίο και παρέδωκα εις εσάς, ότι ο Κύριος Ιησούς ετινικτή καθήν παρεδίδετο, έλαβε άρτον και ευχαριστήσας έκοψε και είπε λάβετε φάγετε, τούτο είναι το σώμα μου, το υπέρημεν κλώμενο, τούτο κάμνετε εις την ανάμνησή μου. Ομοίως και το ποτήριον, αφού εδείπνησε λέγον, τούτο το ποτήριο είναι η Κοινή Διαθήκη, εν το αίματί μου, τούτο κάμνετε, ο σάκης πίνεται εις την ανάμνησή μου. Διότι ο σάκης αν τρώγεται των άρτων τούτων και πίνεται το ποτήριον τούτο, το θάνατο του Κυρίου καταγγέλλεται μέχρι της ελεύσεως αυτού. Δηλαδή αυτό που γινόταν και γίνεται μέχρι σήμερα με τη Θεία Κοινωνία κάθε Κυριακή, καταγγέλεις τον άδικο θάνατο του Ιησού Χριστού. Έπρεπε να πεθάνει ο Χριστός. Έπρεπε να πεθάνω εγώ. Αλλά ήρθε ο Χριστός ή εσύ. Αλλά ήρθε ο Χριστός και πήρε τη θέση σου. Η θέση μου σταυρώθηκε
ήξε το αίμα του και τώρα εσύ και εγώ με τη χάρη του Θεού όταν δεχτείς τον Χριστόν, πεις ανάμνηση, δηλαδή κάθε Κυριακή παίρνεις το σώμα και το αίμα του Χριστού και λες ότι άδικα πέθανε ο Χριστός, το πεις σαν ανάμνηση, εγώ έπρεπε να πεθάνω, αλλά πήρε τη θέση μου. Πολύ ωραίο, είναι από τα βασικά να παίρνεις κάθε Κυριακή σώμα και αίμα Χριστού. Να καταμαρτυρείς τον άδικο θάνατο του Χριστού, άδικα πέθανε. Πήρε τη θέση μας, μόνο. Τι λέει όμως εδώ μετά ο Παύλος στο 26 εδάφιο, λέει, διότι ο Σάκης, αν τρώγεται τον άρτον τούτο και πίνετε το ποτήριο τούτο, το θάνατο του Κυρίου καταγγέλλεται μέχρι της ελεύσεως αυτού. Και λέει στο 27 εδάφιο, ώστε ώστις τρώγει τον άρτον τούτο ή πίνει το ποτήριο του Κυρίου αναξίως. Αναξίως είναι όταν έχεις αμαρτία. Ένοχος θελείστε του σώματος και αίματος του Κυρίου. Δηλαδή μπορεί να παίρνεις άμα έχεις αμαρτία. Και μάλιστα ούτε ο ποιμένας εκεί ο κληρικός μας σου λέει μην παίρνεις. Γιατί εδώ λέει ας δοκιμάζει αυτόν. Δηλαδή εσύ θα δοκιμάσεις και θα πεις εντάξει δεν έχω κάνει κάποια αμαρτία, δεν είμαι σε πορνεία, σε μοιχεία, σε αλκοολισμό, σε διάφορες ετσαρκικότητες και μπορώ να παίρνω. Αλλά εσύ θα το διακρίνεις αυτό. Ας διακρίνει λέει αυτόν, εσύ θα το δεις. Δεν έχει το δικαίωμα άλλος να σου πει μην πάρεις. Βάσει του Λόγου του Θεού. Αλλά όμως αν παίρνεις λέει αναξίως, θέλει, μάλιστα ευχαριστούμε τον Θεό, ας δοκιμάζει δε αυτόν ο άνθρωπος και ούτως ας τρώγει τον άρτον και ας πίνει το ποτήριον, διότι ο τρώγων και πίνων αναξίως, τρώγει και πίνει, κατάκρισε σε αυτόν, μη διακρίνον το σώμα του Κυρίου. Δηλαδή άμα έχεις αμαρτία και παίρνεις είναι επικίνδυνο. Έτσι λέει εδώ ο Παύλος. Δια τούτου υπάρχουσι μεταξύ σας πολλοί ασθενείς και άρρωστοι ικανοί και αποθνίσκουσι ικανοί. Δηλαδή στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία που ήταν ο Απόστολος Παύλος είχε το χάρισμα των θαυμάτων. Και επειδή για αυτό το μεγάλο χάρισμα ο Απόστολος Παύλος, αυτός που έπαιρνε αναξίως και είχε αμαρτία, τι πάθαινε, αρρώστενε. Γι' αυτό αρρώστεναν, γιατί είχαν δοθεί τα μεγάλα χαρίσματα. Όλοι τα πεθαίνανε κιόλας. Γιατί εν το μέσο αυτών υπήρχε το χάρισμα των θαυμάτων. Σημείων, τεραστίων και αποθνίσκουσι λέει ικανοί. Δηλαδή αλλάζει ο Θεός όψη άμα έρθουν μεγάλα χαρίσματα, όχι μόνο στον Μωυσή που ήθελε να το θανατώσει γιατί δεν έκανε περιτομή, αλλά αλλάζει όψη του Θεού όταν ενεργεί ο Θεός με δύναμη ακόμα και σε σένα και σε μένα, στις εκκλησίες. Δηλαδή δεν θα μπορεί να σταθεί ένας Ανανίας και μια Σαπφύρα, ένας υποκριτής. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί να παίρνει σώμα και αίμα Χριστού και να έχει αμαρτία και να μην το ξέρει κανένας, το ξέρει. Υπάρχει χάρισμα θαυμάτων εδώ, τι δεν το ξέρει. Πρόσεχε. Δηλαδή ο Θεός αλλάζει όψη. Στα μεγάλα χαρίσματα των θαυμάτων, των σημείων, των τεραστίων, δεν θα είναι οι εκκλησίες όπως τις βλέπουμε. Με πορνίες, με μοιχείες, με ευδελικτές αμαρτίες. Δεν γίνεται. Αποθνίσκουσι ικανή λέει εδώ. Γιατί ο Παύλος είχε αυτό το χάρισμα. Και αυτή η εκκλησία είχε γίνει δια της χειρός, με τη χάρη του Θεού, το έδωσε ο Κύριος στον Απόστολο Παύλο. Αν και έφυγε κάποια φορά βέβαια, έφυγε από εκεί, γιατί δεν καθόταν ο Παύλος, ήταν Απόστολος των Εθνών. Και ήταν κάποτε εκεί ένας νέος, ο οποίος λέει πόρνευε με τη γυναίκα του πατρός αυτού στην Κόρινθο. Αν και ο Παύλος έλειπε βέβαια, δεν ήταν εκείνη τη στιγμή εκεί.
Λέει είμαι απόν κατά τη σάρκα, αλλά παρόν κατά το πνεύμα. Του δείχνει ο Κύριος τι γινότανε. Και λέει συνάφετε εσείς και το εμόν πνεύμα και να παραδώσετε τον διούτον εις το σατανά του παραδώσανε προς όλεθρο της σαρκός αυτού για να σωθεί το πνεύμα του. Δηλαδή να έρθει η κρίση του Θεού πάνω του τώρα. Του λέει πάλι από την αγάπη του Θεού γιατί για να σωθείς. Δηλαδή έρχεται η κρίση του Θεού πολλές φορές στη ζωή ημών. Γιατί έρχεται για να μην κατακριθείς μετά το κόσμο. Γι' αυτό λέει εδώ κρινόμεθα λέει υπό του Κυρίου για να μην κατακριθούμε μετά του κόσμου. Δηλαδή είναι από την αγάπη του Θεού. Μπορεί να σε παιδέψει τώρα εδώ λίγο ο Κύριος, αλλά για να μην σε χάσει παιδί μου. Μην χαθείς, μην χαθώ. Δηλαδή μην απορείς καμιά φορά και λες γιατί αρρώστησα, γιατί έπαθα αυτό. Εδώ λέει κρινόμεθα υπό του Κυρίου για να μην κατακριθούμε μετά του κόσμου. Το λέει εδώ βέβαια. Ας δοκιμάζει δε αυτόν ο άνθρωπος και ούτως ας τρώγει εκ του άρτου και ας πίνει εκ του κουβωτηρίου. Ευχαριστούμε τον Θεό και όλα αυτά βέβαια που λέει ευχαριστούμε τον Θεό. Κρινόμεθα να μην κατακριθώ μετά του κόσμου. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αυτά τα χαρίσματα είναι ωραία βέβαια. Τα θέλουμε. Δηλαδή τα έχουμε ανάγκη να τα δούμε. Αλλά αλλάζει η όψη του Θεού μετά. Δηλαδή βλέπουμε έναν Θεό να ενεργεί δηλαδή αυτό με θεραπείες, γιατί το χάρισμα των θαυμάτων έχει φύσεις. Η μία η φύση είναι το φίδι. Και πιάστο του λέει από την ουρά, γιατί το πιάσω, δηλαδή πρόσεχε, έρχεται η κρίση του Θεού δηλαδή. Αυτή την έννοια, αυτό του λέει ο Κύριος. Αυτή είναι η φύση του χαρίσματος. Μεταβάζεις το χέρι σου στο κόλπο σου και γίνεται λεπρό και το ξαναβάζεις και έρχεται έτσι ίασης. Το χάρισμα των θαυμάτων έχει τη φύση της ιάσεως. Των θεραπείων. Δηλαδή γίνονται θεραπείες με το χάρισμα των θαυμάτων βέβαια. Έχει και τη φύση να πάρεις λεκάνη με νερό και να τη ρίξεις κάτω και να γίνει αίμα. Δηλαδή έχεις εξουσία επάνω στα στοιχεία της φύσης. Πως βλέπω να γίνονται και σεισμοί, στις πράξεις των Αποστόλων, να ανοίγονται οι πόρτες, τα δεσμά να πέφτουνε. Εξουσία επάνω στα στοιχεία της φύσης. Είναι ωραίο χάρισμα, αλλά έχει και μια φύση αυτό το χάρισμα, να το ρίξει στη ράβδο κάτω και να γίνει όφης. Και εκεί ο Μωυσής τρόμαξε. Δηλαδή θα λέγαμε έχει τρεις φύσεις το χάρισμα των θαυμάτων. Κρίση, θεραπείες και ενέργειες του Θεού βέβαια, έτσι με τα στοιχεία της φύσης, με σημεία, με τεράστια θαύματα. Είναι ωραίο χάρισμα, είναι πολύ ωραίο χάρισμα, αλλά έχει κόστος επακόλουθα. Να μην το πάρουμε, όχι να το πάρουμε. Μας τα δώσει ο Κύριος βέβαια και άμα δεν παραβείς το Λόγο του Θεού και δεν παραβούμε το Λόγο του Θεού, μάλιστα είναι ωραίο χάρισμα γιατί έρχεται και τακτοποίησης. Δηλαδή με το χάρισμα των θαυμάτων βλέπουμε να έρχεται τακτοποίησης. Δεν μπορούσε να σηκωθεί ο Κορέοντα ο Αβυρών, να ρίξουνε το Μωυσή, δεν μπορούσε να σταθεί μέσα έτσι υποκριτής, ο Ανανίας, η Τσαπφύρα, ο Πόρνος στην Κόρινθο. Είναι έτσι χάρισμα, η φύση του χαρίσματος έρχεται τακτοποίησης στις εκκλησίες. Ευχαριστούμε τον Θεό. Είναι ωραία τα χαρίσματα, τα θέλουμε, αλλά θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Θέλει αγιασμό, καθαρότητα, φόβο Άγιο εις τον Θεόν, σεβασμό και σε αυτόν που το έχει. Γιατί όποιοι πειράζανε μετά τους δούλους που είχαν αυτά τα χαρίσματα, η μοίρα τους μετά, το αποτέλεσμά τους ήταν πολύ τραγικό. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ήθε ο Κύριος να βάλει τα λόγια αυτά στην καρδία ημών. Αμήν.